Ιατρικός Ερασιτεχνικού Σωματείου στην Πάτρα περιγράφει πως μια μαθήτρια 17 ετών κατέρευσε μπροστά στα μάτια του άρρωστου πατέρα της από την πείνα. Όπως είπε το κορίτσι, μόλις συνήλθε, είχε 5 ημέρες να φάει κανονικά. Δοξασμένους και πάλι μην κλαις. Θα γυρέψουμε πρόσφυγες, μετανάστες, γονείς με μωρά στα καρότσια και στα χέρια, συνταξιούχοι και άνεργοι, στέκουν στην ουρά όχι για ένα πιάτο φαγητό, αλλά για να για πάρουν του πίσω. έθνους ξανά την τιμή. Άννα, μην κλαις. Στο ντουλάπι δεν έχει ψυχά ψωμί. Μιλάνε για νίκες που το μέλλον θα φέρει. Άννα, μην κλαις. Εμένα δεν με βάζουν στο χέρι. Ο στράτος ξεκινά